Το λέω με την έννοια ότι πολλοί διορίστηκαν με ρουσφέτιο ποσοστά, λέτε, δεν διορίστηκαν όλοι. Και η φράση όλοι, όπως ξέρετε, είναι μια γενίκευση. Όχι, κάτσε, γιατί το είναι δαπάνες που περιγράψαμε. Δεν περιγράψαμε τα έσοδα. Εσείς έχετε δώσει πάντα. Πρέπει να σας πω ότι η δικιά μου απάντηση είναι αρνητική στην ερώτηση που σας κάνω. Έχετε δώσει πάντα και έχετε απαιτήσει πάντα απόδειξη από κάποιον που συναλλάσσετε μαζί σας. Όχι πάντα. Και ούτε εγώ. Λοιπόν, Αυτό σημαίνει. δεν κλέβαμε μαζί το δημόσιο. Αυτό σημαίνει ότι τα έφαγα λοιπόν. Βέβαια. Μαζί με εσάς. Κλέβαμε μαζί το δημόσιο. Εσείς, εγώ και αυτός ο συμπαθής υδραυλικός, γιατρός, δεν ξέρω τι ήταν, οτιδήποτε. Κάποιος που μπορούσε να το κάνει. Το ότι δεν απέκτησα απόδειξη, κύριε Πρόεδρε, σημαίνει ότι επέτρεψα σε κάποιον άλλο να τα φάει, όχι τα έφαγα εγώ μαζί του. Έτσι δεν είναι? Όχι, μαζί τα φάγαμε, γιατί πολλές φορές αυτός, μερικές φορές χωρίς να σας το λέει, γιατί ήταν άνθρωπος διακριτικός, σας έκανε μια μικρή έκπτωση όταν δεν ζητάγατε απόδειξη. Δεν ήταν οι ίδιες. Εγώ γνωρίζω κάποιο νησί, δεν θα πω το όνομα του, το αγαπώ το νησί αυτό. Οπότε κάθονται οι ντόπιοι, του λες φέρε μου ένα καπουτσίνο, σου λέει 2 ευρώ. Και δεν φέρνει απόδειξη. Έρχεται το ξένος 3,5 ευρώ με απόδειξη. Ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι ο φόρος. Άρα λοιπόν θεωρείτε ότι αυτή η φράση πραγματικά απεικονίζει μια πραγματικότητα και. Απεικονίζει αυτή είναι πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή η φράση. Αυτό το έχουμε ζήσει όλοι. Δεν θέλουμε να δούμε τη φάτσα μας στον καθρέφτη. Να κάνουμε την αυτοκριτική μας, λέτε. Να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Και να αναγνωρίσουμε ότι αυτή είναι ένα δεδομένο. Γιατί άμα κάνουμε την αυτοκριτική μας, δεν μπορούμε να περιμένουμε να γυρίσουμε πίσω. Η πλειοψηφία του ελληνικού λαού αυτή τη στιγμή, που πιστεύω γύρω στο 50%, λέει όλα αυτά που λέει κατά του μνημονίου και άλλες διάφορες μπουρδες. Γιατί υποτίθεται ότι χρωστάμε σε κάποιους ξένους ενώ χρωστάμε στον εαυτό μας. Το ελληνικό δημόσιο χρέος είναι στα χέρια των Ελλήνων. Ξέρετε γιατί πέφτει έξω η Κύπρος? 61% του ελληνικού δημοσίου χρέους που κουρεύτηκε είναι στα χέρια ελληνικών τραπεζών και άσπρων. 18% είναι στα χέρια Κυπρίων. Να γιατί την πάτησε η Κύπρος. Και από το 100% το 20% είναι στα χέρια της παγκόσμιας οικονομίας. Άρα λοιπόν, υποτίθεται ότι χρωστάμε σε κάποιους ενώ χρωστάμε στον εαυτό μας και δεν μπορούμε να παραδεχθούμε ότι χρωστάμε επειδή σπαταλήσαμε χρήματα τόσο καιρό. Την τελευταία δεκαετία πριν από τη χρεοκοπία, δηλαδή από το 2000 στο 2010, κάθε χρόνο υπήρχε ανάπτυξη κατά μέσον όρο 3,5%. Αυξανόταν δηλαδή το ταψί μας 3,5% και δανειζόμαστε άλλο 3,5%. 7% το χρόνο. Τίποτα δεν κάναμε με αυτά. Ούτε επενδύσεις, ούτε αλλαγές δομών, ούτε η έρευνα προχώρησε, ούτε το εκπαιδευτικό σύστημα. Τα δαπανίσαμε σε μισθούς, ημερομίσθια, συντάξεις. Έτσι. Και αυξήσαμε κατά 50% τον αριθμό των δημοσίων υπαλλήλων. Και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία ακόμα περισσότερο. Η Νέα Δημοκρατία στην εξουσία, θυμάστε τον κύριο Καραμανλή να λέει ανασύσταση του κράτους. Και αύξησε κατά 50% τον αριθμό των δημοσίων υπαλλήλων μέσα σε 3 χρόνια. Μου περιγράφετε μια απάντηση στο ερώτημα γιατί να σας ξαναψηφίσει ο κόσμος και το λέτε μόνο σας με την έννοια ότι πάρα πολύ απλά οι κυβερνήσεις των τελευταίων 20, αν θέλετε, εδώ είναι και πολύ πίσω. Μόνοι σας το λέτε, έχουν κάνει τεράστια λάθη και έχουν οδηγήσει στην κατάσταση που βρισκόμαστε γιατί σήμερα. Γιατί ο κόσμος ψήφιζε αυτές τις κυβερνήσεις? Αυτό ήταν το ερώτημά μου. Να σας κάνω και μια ερώτηση. Γιατί ο κόσμος αυτός ψήφιζε ανθρώπους που κάνανε αυτά ή ανθρώπους που δεν τα λέγανε πολύ καθαρά? Η δικιά μου περίπτωση είναι ενός ανθρώπου που δεν τα έκανε. Διότι πάντα δεν τα έκανε και το λέω και προκαλώ όποιον θέλει να μου αποδείξει το αντίθετο. Άρα δεν τα έλεγα πολύ καθαρά, γιατί ήμουν μονίμως ενταγμένος σε κάποια σχέση συνενοχής. Κυβέρνηση, κόμμα, ηγεσία, κομματική. Αλλά να σας πω την τύχη των ανθρώπων οι οποίοι τα είπαν καθαρά. Αλέκος Παπαδόπουλος, δεν βγήκε βουλευτής. Στέφανος Μάνος, μονίμως στο περιθώριο. Από την άλλη παράταξη. Η ειλικρινής πολιτική, λέτε δηλαδή, εκείνη που λένε αυτό το οποίο δεν θέλει να ακούσει. Τους κλώτσισε ο ελληνικός λαός, γιατί δεν θέλει να τα ακούσει αυτό, γιατί είναι αυτό που κάνει ο ελληνικός λαός. Έτσι. Μιχάλης Παπαγιαννάκης, Θεός χωρέστονε. Πριν τον φάει η αρρώστια, τον είχαν κλωτσίσει, τον είχαν αποπέμψει από την ανανεωτική αριστερά. Σε όλες τις παρατάξεις, όποιοι μιλήσαν και είπανε βάλαν το μαχαίρι στο κόκαλο, εξεδιώχθησαν από τον ελληνικό λαό, γιατί ο ελληνικός λαός δεν θέλει την αλήθεια. Να το βάλουμε λοιπόν. Και ακόμα και σήμερα δεν θέλει την αλήθεια. Αυτό πιστεύει τα ψέματα του Τσίπρα. Γιατί ο Τσίπρας του λέει ότι δεν θα κάνουμε το μνημόνιο, δεν θα βγούμε και από το ευρώ και τρίχες κατσαρές. Αυτά είναι τρίχες κατσαρές, γελία πράγματα. Όποιος τα λέει αυτά είναι άνθρωπος που είναι παντελώς αδύνατο να το σεβαστείς. Δηλαδή, εγώ σέβομαι αυτόν που λέει να φύγουμε, το κουκουέ. Σέβομαι την κυρία Παπαρίγα. Λέει, εγώ θέλω να φύγουμε από την Ευρώπη, να φύγουμε από το ευρώ, να κάνουμε κομμουνισμό όπως παλιά στη Ρωσία.
Εντάξει, είναι μια άποψη αυτή. Έτσι. Δεν μπορώ να την ασπαστώ, αλλά τη σέβομαι. Την άποψη θα είμαι στο ευρώ και θα είμαι και στην Ευρώπη. Και δεν θα σέβομαι και το μνημόνιο. Και δεν θα πληρώνω και τα χρέη μου, αλλά θα παίρνω και άλλα δάνεια. Αυτό είναι καραγκιόζηλίκια. Με συγχωρείτε, καραγκιόζηλίκια ψήφισε ο ελληνικός λαός. Να πούμε αλήθειες λοιπόν, κύριε Πρόεδρε. Ήταν λάθος το μνημόνιο από την αρχή. Το μνημόνιο. Η απόφασή μας να